τι είναι να γίνει, θα μελωθεί. Είναι θέλημα Θεού. Υποφέρεις Μαρία. Τι έχεις να πεις για τους χριστιανούς που τους ακούνε αυτή τη στιγμή? Θέλω να πω ότι Θεός μας βοηθήσει, τίποτα άλλο και να έχουμε όλος ο κόσμος και όλη η κοινωνία στον δρόμο της μετανοίας. Τίποτα άλλο. Εξομολόγηση και θεία μετάληψη. Μα άμα θα έρθουμε στον δρόμο της μετανοίας θα τα κάνουμε μετά όλα αυτά σιγά σιγά. Όλα αυτά σιγά σιγά θα γίνουν. Πίστη υπάρχει αλλά και έργα, γιατί χωρίς πίστη, χωρίς έργα λέει νεκρά. Πόσα χρόνια Μαρία μου το φέρεις? Από 3 χρονών. Και είσαι πόσο εδώ? Μια βλαστήμια του παπά μου. Τώρα είμαι 40. Από μια βλαστήμια του πατέρα? Από μια βλαστήμια του παπά μου, μάλιστα. Αλλά δοξάζω τον καλό Θεό που συνέρχομαι, αδερφέ μου, και δεν είμαι συνέχεια άρρωστη. Τώρα ποιος θα πιστεύει ότι εγώ είμαι άρρωστη και εκείνη την ώρα λες η Μαρία είναι αυτή. Αλλά αφού ο Θεός το επιτρέπει, χίλιες του η δόξα. Το σώμα ας βασανιστεί, την ψυχούλα μου να μην χάσω. Αυτή η ψυχή. Δεν έχει εξουσία το δαιμόνιο και τι βασανιστήρια μου κάνει. Πόσο μάλλον να με κερδίσει στην κόλαση, τι έχει να μου κάνει. Δεν πρόκειται να σε αφήσει η Παναγία. Σώσε μας, εκεί έχω τις ελπίδες, πουθενά άλλου Παναγία μου. Στο Χριστό μου και στην Παναγία μου. Εκεί να έχεις τις ελπίδες, αυτή θα σε λυτρώσει. Αυτό που σου συμβαίνει είναι οι άνθρωποι να σε βλέπουν και να μετανοούν, αλλιώς θα έχεις λυτρωθεί. Κάνεις έργο μεγάλο. Ο Θεός και η Παναγία. Και αφού το επιτρέπει η Παναγία, θα το επιμένω. Όλη μου την ψυχή. Αν έχεις δύναμη κάθεται, μου κάνεις το δυνατό. Τι δύναμη έχεις? Τρέμεις από ένα μηχάνημα. Καλά σου ρε. Και έχει και μπαταρία. Παίρνε με εδώ πέρα. Ας είσαι καλά. Εγώ έτσι θέλω. Το ξέρω ότι είσαι καλά. Το βλέπω. Αλλά αν έχεις και όνομα, πώς σε λένε? Τι πάω να κάνω? Ξέρεις πολύ καλά τι κάνω. Εσύ όμως που ήσουν κρυμμένος, από εγωισμό το έκανα. Ποια? Έτσι, από πού? Αυτά είναι δικά σου. Είναι δικά σου. Ξέρει ο κόσμος ποιος είμαι εγώ και ξέρουν ποιος είσαι και εσύ. Λοιπόν, από τι? Από αυτά. Τίποτε δεν βγαίνει. Αυτό θα πάει εκεί που θα σε βλέπουν και θα πηγαίνουν στην εκκλησία να εξομολογούνται και να κοινωνούν. Τα χρήματα αυτά που λες, εγώ θα τα πάρω από πάνω, από τον πατέρα μου. Από αυτόν θα τα πάρω. Τι όμορφα που μιλάς και ήρεμα. Είδες πόσους ξεγελάς? Τα λέγανε πω την κοπελίτσα αυτή, τι αγία που είναι. Τι ήρεμη, τι γαλήνη, αυτή η κοπέλα είναι άρρωστη, για όνομα του Θεού. Κοίταξε υποκρισία. Κοίταξε υποκρισία. Γιατί σε λένε υποκριτή, ψεύτη, πονηρό, ακάθαρτο. Λες ρε πούστη. Έτσι είναι. Λες ρε ψεκολιάρη. Κάτσε κάτω. Λες ρε πούστη. Λες ρε Κάτσε ψεκολιάρη. κάτω, στο όνομα της Αγίας. Κάτσε κάτω. Δες τα χέρια. Πώς θα τα σε σκίσω. Έτσι, έτσι. Δεν άντεξες πια. Δεν άντεξες πια. Και που το καμώ ρε. Κάτω τα χέρια σου. Κάτω τα χέρια σου και τα μαλάκια μου αν σε πειράζουν. Έτσι. Δεν άντεξες πια. Να σου δέσει τα χέρια υπεραγία Θεοτόκος. Να σου δέσει τα χέρια η Παναγία. Έτσι. Να δουν πως κάνεις στον κόσμο. Πού φτάνουν οι άνθρωποι. Πού φτάνουν οι άνθρωποι. Με τα μάγια να το πεις. Στο όνομα του Χριστού να το πεις. Στο όνομα του Χριστού να το πεις. Στο όνομα του Χριστού να το πεις. Πώς τι θα σε σκίσω. Δεν έχεις τη δύναμη να μ' ακουμπήσεις. Τώρα Δεν στα έχεις τη γεράματα δύναμη να μ' ακουμπήσεις. τρελάθηκε ο Παναγιωτάκης. Παναγιώτης δεν τρελάθηκε. Τώρα στα γεράματα. Βέβαια, γέρασε, γλέντης
αφιέρωσε τη ζωή του Έτσι, στα τραγουδάκια και Πού είναι τα χρονάκια μου που σέφασα εγώ ο ίδιος τον... Μπορεί! Να το πω. Θα το πεις. Να τον θέλεις όπως τον θέλεις εσύ. Τα μαλάκια δεν τα έχω πει. Τα μαλάκια δεν έχουν καμία δουλειά. Και ο Υιός της είχε μαλάκια και έχει μαλάκια. Η δύναμη που είναι μέσα όμως και στην καρδιά, αυτή σε καίει. Η ταπεινότητα σε καίει. Αυτό σε καίει. Δεν μπορείς. Θέλω να γίνει ο άντρας γυναίκα. Ο Κύριος μου έχει μακριά μαλλιά και ο άντρας φαίνεται στα έργα και όχι στην εμφάνιση. Αυτό να ελπίσεις, Λεβέντη μου. Είμαι Λεβέντης του Ιησού Χριστού και όχι δικός σου. Εσύ είσαι ανύπαρκτος. Τόσο ανύπαρκτος που μόνο μέσα από τα ζώα εμφανίζεσαι. Ρε κεράτα. Μέσα από τα ζώα. Ο Χριστός είχε μαλλιά. Αλλά τι μουστάκες είχε και τι γένια και φαινόταν ότι ήταν άντρας. Και ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος είχε γένια, δεν είχε μουστάκια. Ούτε γένια. Πού είναι τα μουστάκια γιατί ήταν Ισπανός. Θα ακούς, δεν ήταν καθόλου Ισπανός. Είχε γένια μετά όταν γέρασε. Ξυρίζομαι. Δεν μου απαγόρευσε ο Θεός να είμαι καθαρός και να κάνω τι θέλω. Μου έδωσε ελεύθερη βούληση. Και τώρα με πιέσει γιατί πας κεράτα να μου κλέψεις τις ψυχές. Αλλά εγώ θα σε ξεφτυλίσω γιατί δεν έχεις ακόμα. Πες για του σατανά. Πάτα. Έχεις εξουσία και τα κάνεις αυτά. Έχεις εξουσία. Αυτό είναι το πρόσωπό σου. Αυτό είναι το πρόσωπό σου. Νομίζεις ότι εγώ θα σε αφήσω να κάνεις δουλειά μέχρι και η ψυχή μου να βγει, θα υπηρετώ το Χριστό μου. Τι πάτε στο Πατάπιο. Τις 9 του μηνός θα πάει στον Άγιο Πατάπιο. Όχι, εσύ να μην έρθεις τσούση. Και εγώ να μην έρθω, θα προσευχηθώ και θα πας. Εγώ αύριο θα πάω στον Άγιο Απόστολο Ανδρέα και θα προσευχηθώ για τη Μαρία. Θα προσευχηθώ δυνατά. Εσύ δεν έχεις ζωή σε αυτόν τον κόσμο έως ότου ο Κύριος μου σε καταδικάσει τελείως. Είσαι μουρλός. Εγώ θα υπηρετώ τον Κύριο μου και όπου εσύ πας και μολύνεις, Για το μουρλό παρασέλνεις. εγώ θα πηγαίνω να βοηθάω και να τους βάζω στην εκκλησία. Όπου εσύ μολύνεις, εγώ θα τους δείχνω την αλήθεια. Και αν ο Κύριος μου δεν δίνει δύναμη και ισχύ στα λόγια μου, μέχρι τώρα δεν θα είχα αποτέλεσμα. Πόσες φορές τα βάζω στο μυαλό σου. Τα τραγουδάκια που λέω εκεί που βρίσκομαι και τραγουδάω, από εκεί μέσα βγάζω κόσμο, πόρνες, μυχούς, μιχαλίδες, ανώμαλους και μπαίνουν στην εκκλησία του Χριστού και κοινωνούν και εξομολογούνται. Στην πορνεία με τα τραγουδάκια σου πριν γνώρισεις ρε εμένα.